Αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, Χριστός Ανέστη. Κάθε φορά που δημιουργείται κάποιο σφάλμα των ανθρώπων που υπηρετούν την Εκκλησία, βλέπουμε τους εγωιστάς, τους αθέους, τους απίστους, τους αδιαφόρους, τους αθωροϊστάς και χλιαρούς να επιτίθενται με πολύ κακία, υπερβάλλοντας και κατηγορώντας το θεϊκό καθίδημα της Εκκλησίας του Χριστού. Ερωτούμε, οι υπηρέτες αυτού του καθιδρύματος, κληρικοί, δεν βγήκαν από τα σπάθα αυτού του λαού που βάλετε από ορατές και αόρατες δυνάμεις, ή μήπως ηρωνεύονται γιατί έτσι βρίσκουν προφάσεις και αναμαρτίες για να μην πλησιάσουν τον Χριστό και τα μυστήρια της Εκκλησίας? Ας μην ξεχνούμε ότι ο σκοπός της υπάρξης της Εκκλησίας είναι σωτήριος. Τι έλεγε ο Μέγας Κωνσταντίνος και οι περισσότεροι των Αγίων μέχρι και του Οσίου Πατρός Παϊτσίου, του Αγίου Ρήτου? Να σκεπάζουμε την Εκκλησία και να πονάμε τους συνανθρώπους μας, και αν κάνουν και κανένα σφάλμα να τους προστατεύουμε, γιατί ο αντίδικος νύχτα και ημέρα, ως λέον οριόμενος, περιπατεί ζητών τι να καταπεί. Το αμαρτάνιν ανθρώπινον, το μετανοήν θείον. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησον ημάς. Μετάνοια, εξομολόγησης, εκκλησιασμός, Θεία Κοινωνία, αυτά σώζουν τον άνθρωπο. Αμήν.